εγώ ξεκινάω. Ξεκίνησα ήδη, εγώ ηλεκτρίστηκα. Έτσι θα ξεκινήσουμε δηλαδή. Ναι, ρε φίλε, τι. Εγώ θα κάθομαι εγώ να μιλάω για μπάλα, να παίρνω ψίχουλα σε views και να πήγαινε όλος να λέει ηλεκτρίστηκα και να πέφτουν βροχή τα views και τα τέτοια. Άντε ρε. Μιλήσω εγώ για μπάλες και για τέτοιες χαζομάρες. Θα ηλεκτρίζομαι εδώ πέρα. Επειδή ξεκινάς έτσι λοιπόν. Φίλε, γιατί να μην φέρουμε τη μόδα, ας πούμε. Το podcast που θα ηλεκτριζόμαστε, θα δίνουμε τριαντάφυλλα και τι άλλα είδαμε και με το κριντζά να κάνει και να μας ακούνε. Κοίταξε τώρα. Εγώ επειδή θέλω να έχω τη συνείδησή μου καθαρή και έχω άπειρο σεβασμό σε όσους ανθρώπους κάνουν κάποια εργασία για να ζήσουν, αλλά νομίζω ότι η δουλειά δεν είναι ντροπή. Μάλλον. Εκτός από αυτό. Δεν είχα δει αυτό, φίλε. Ναι. Φίλε, αυτό που λένε για OnlyFans και αυτά, το OnlyFans είναι ό,τι καλύτερο, μια χαρά. Επιλέγεις να δείξεις το σώμα σου. Προσωπικά. Όχι. Ιδιωτικά. Πάντα. Μπορείς και να μην δείξεις σώμα. Ναι, μπορείς να δείξεις οτιδήποτε. Αλλά πληρώνει ο άλλος και είναι ιδιωτικό περιεχόμενο. Τέχνη. Αυτοί εδώ όλοι οι μπούφοι τους βλέπεις με το που ανοίξεις ένα TikTok. Τους βλέπεις μπροστά σου. Τέλος πάντων. Δεν ήθελα να ξεκινήσουμε έτσι βέβαια. Ήθελα να πω ότι είναι το καθιερωμένο ραντεβού της Δευτέρας. Δεν ήθελες να ηλεκτριστείς? Δεν ήθελα, όχι, είμαι καλά. Είμαι καλά. Είναι το καθιερωμένο ραντεβού της Δευτέρας. Νομίζω έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα και έχουμε να πούμε και για μπάσκετ και για μπάλα. Θα ξεκινήσουμε νομίζω με το ποδόσφαιρο. Τι λες? Με τι θες να ξεκινήσουμε? Τι λέω, αφού τους συμφωνήσαμε με μπάλα. Ωραία. Δεν με δίνεις κάρτα έτσι ρε μαλάκα. Δηλαδή στην κατοχή θα σου ο πρώτος που αμέδειχνε με το δάχτυλο. Το παράκανες. Καλά, όχι, έχω σκεφτεί 2-3 ήδη πρώτα. Πάμε. Λοιπόν, πάμε Super League κατευθείαν. Ναι. Από το Σάββατο. Πες μου λίγο τι είδαμε. Πες μου λίγο, δεν μας άκουγαν. Κάποια ζώα δεν μας πιστεύανε. Γιατί? Για το μάτσο του Πανετολικού. Ας τον Πανετολικό. Εγώ θέλω εδώ να πω ότι ήμουν ο μόνος πιστός που πίστευε ότι θα κερδίσουμε. Ναι, ισχύει. Και ότι δεν θα πέσουμε φέτος, το είπα. Καλά, περίμενε, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Ναι, εγώ σου είπα δεν θα πέσουμε. Ναι. Πιστεύω ότι δεν θα πέσουμε. Μακάρι να μην πέσετε, ρε φίλε. Βέβαια, είναι αυτή η αστάθεια που υπάρχει στις μικρομεσαίες ομάδες και το βλέπουμε αγωνιστική προς αγωνιστική συνέχεια. Είναι περίεργα τα μάτς μεταξύ τους, αλλά και με τους μεγάλους δεν έχουν και τη μεγάλη διαφορά που υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια. Που υπήρχε μάλλον τα προηγούμενα χρόνια. Είναι πιο κλειστή η ψαλίδα. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, ο Πανσεραϊκός περνάει μέσα από το Βόλο, κάνει ένα διπλό πολύ σημαντικό και ανεβαίνει λίγο στη βαθμολογία. Και λίγο ψυχολογίας νομίζω το διπλό αυτό. Σου λέω, τα μάτς είναι πάντα ισορροπημένο το μάτς ήταν. Αντικειμενικά βρήκε ο γκολ ο Πανσεραϊκός, όλα καλά. Πάμε τώρα στο μάτς. Πάμε στο μάτς της καλύτερης ομάδας. Μαγεία, φίλε. Από τις μικρές, όπως λέγατε πριν την αρχή της χρονιάς, τον Ατρόμητο. Όπου δεν σας χάλασε. Μαγεία ο Πανετολικός, φίλε. Δεν σας χάλασε ο Πανετολικός. Βέβαια το είδε το μάτς. Μπαλάρα παίζει ο Πανετολικός, φίλε. Έτσι είναι. Γκολάρα ο Μπουζούκης. Εντάξει, κολόφαρδο. Κολόφαρδο. Πολύ ωραίο. Πολύ όμορφο. Και ο Πανετολικός με αυτή τη νίκη. Τίποτα, έχει βάλει πλώρη ψηλά. Είναι πέμπτος. Δεν δείχνει σημάδια αστάθειας ο Πανετολικός. Εντάξει, θα κάνει και κοιλιά, σίγουρα θα κάνει. Τρένο. Αλλά 8 αγωνιστικές μεγάλα σημάδια αστάθειας δεν δείχνει. Σφιχτή ομάδα μπροστά. Πολύ ωραία. Πολύ σφιχτή ομάδα και πίσω. Να πιω λίγο τη σοδά. Ναι, γι' αυτό την έφερα. Ο Ατρόμητος έχει αστάθεια. Απ' την άλλη, εντάξει. Παύλο Γκαρσία, ξέρουμε ότι είναι ένας προπονητής ο οποίος μπορεί ένα τρίμηνο να παίζει την καλύτερη μπάλα στην Ελλάδα και ένα τρίμηνο οι ομάδες του να μην βλέπονται. Τέλος πάντων, αυτό. Τώρα για το Λαμία Αστέρας, από τα πιο ισορροπημένα παιχνίδια όλης της αγωνιστικής. Δίκιο το 0-0. Προχωράμε, νομίζω. Δεν θα έχεις να κάνεις κάποιο σχόλιο? Τίποτα απολύτως, είμαι ήδη στην Κυριακή. Πάμε. Κυριακή και ξεκινάμε με το. Με το χαρακίρι του Πειραιά. Νομίζω ότι πιο αυτοκτονική εμφάνιση δεν έχει υπάρξει τον τελευταίο καιρό. Τι θα γίνει τώρα όμως με το σκυλί? Ας τον αγαυγίζει. Ναι, ας τον αγαυγίζει, τα περνάει εδώ πέρα όμως. Τέλος πάντων. Όπως και να έχει, ο Ολυμπιακός είναι φοβερά προβληματικός στο μάτς. Καταλαβαίνω ότι θα υπάρξουν γεμάτες με μικρές ομάδες τα οποία θα ζοριστείς να τα πάρεις, αλλά πρέπει να τα πάρεις. Και δεν είναι το πρώτο. Και δεν μπορώ να ακούω δικαιολογίες του με τη Λίμπαρο ότι οι παίχτες είναι κουρασμένοι, οι παίχτες είναι
εκτός ρυθμού. Οι καινούργιοι παίχτες που μπήκανε στο roster είναι εκτός ρυθμού. Εγώ διαφωνώ σε αυτό. Κάτσε ρε φίλε, δηλαδή η Λεβαδιά τι είναι? Εγώ διαφωνώ γιατί, παιδιά, έχουμε 21 Οκτώβρη. Δεν έχουμε Αύγουστο. Αυτές οι δικαιολογίες, μπράβο. Αυτές οι δικαιολογίες είναι για τον Αύγουστο. Για εκείνη τη χρονική περίοδο. Επίσης, άντε και το Σεπτέμβριο όλο. Εγώ θα δώσω και ένα πολύ μεγάλο συγχαρητήρια στη Λεβαδιά έτσι όπως στάθηκε μες στο Καραϊσκάκι. Πολύ μεγάλο. Είχαμε πει βέβαια ότι η Λεβαδιά έχασε στο 90 με τον Παναθηναϊκό. Με τον ΠΑΟΚ μέχρι το 75 ο ΠΑΟΚ ήταν κλειδωμένος. Δηλαδή δείχνει σημάδια. Τώρα να είσαι μέσα στο Καραϊσκάκι, να χάνεις 2-0 και να έχεις ψυχικό απόθεμα να το κάνεις 2-2 το παιχνίδι. Αυτό δείχνει πάρα πολλά πράγματα για μια ομάδα. Ναι, ρε φίλε, κοίταξε. Είναι αυτό που σου είπα πριν. Η ψαλίδα των μικρών με τις μεγάλες ομάδες έχει μικρύνει πάρα πολύ. Δεν θα έπρεπε όμως. Η διαφορά δυναμικής είναι τεράστια. Όχι, εμένα μου αρέσει, ρε φίλε. Όχι, γιατί μ' αρέσει και εμένα. δεν είναι τώρα να βρίσκεις δικαιολογίες ενώ είσαι Ολυμπιακός να μην μπορείς να κερδίσεις τη Λιβαδιά. Καταλαβαίνω ότι θα υπάρξουν δύσκολα μάτς. Αυτά όμως, όταν είσαι μια ομάδα που στοχεύει πάντα σε πρωταθλητισμό, αυτά τα μάτς πρέπει να τα καθαρίζεις. Είτε μπορεί να μην είναι πάντα 3-0, 4 χαλαρά, 2-1, κάτι ας πούμε έτσι στη κόψη του ξηραφείου, πρέπει να τα παίρνεις. Πρέπει να βρίσκεις τρόπο, αφού σκοράρεις 2 φορές, και είσαι μετά να μην φας 2 γκολ. Μπροστά, με το Λεβαδιακό, αυτή η ήττα για τον Ολυμπιακό πέρασε λίγο. Εντάξει, είδε κάτι κραξίματα, αλλά πέρασε λίγο στα ψηλά γράμματα. Δεν είναι ήττα. Για μένα ήττα είναι. Ναι, εννοώ ότι αυτή η εμφάνιση του Ολυμπιακού πέρασε λίγο στα ψηλά τα γράμματα, γιατί ξεκίνησαν λίγο και τα δημοσιογραφικά site του Ολυμπιακού. Το πάμε την Πέμπτη δυνατά μέσα στη Μάλμε και ξέρουμε το ευρωπαϊκό πρόσωπο του Ολυμπιακού. Και επειδή είναι πολύ κοντινά τα παιχνίδια, πρώτα απ' όλα με τη Λίμπαρ έδωσε 4 μέρες στους παίκτες του ρεπό από τους εθνικές. Τους έδωσε 4 συνεχόμενες μέρες ρεπό. Δηλαδή θεωρείς ότι ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή με το ρόστερ που έχει και με τις εμφανίσεις που έχει κάνει, επειδή κάνει ένα 3-0 με την Μπράγκα, ότι οι παίκτες του αξίζουν σχεδόν όλη την εβδομάδα την εργάσιμη ρεπό? Κοίταξε, καταλαβαίνω ότι μπορεί την Πέμπτη ο Ολυμπιακός να εμφανιστεί, ξέρω εγώ, σαν τη Ρεάλ στην Ευρώπη. Αλλά όταν έχεις έναν Ρέτσο, ο οποίος ας πούμε σου λέει ότι θέλω να παίξω, με τη Λίμπαρ λέει όχι, θα τον κρατήσω. Που ήταν ήδη ξεκούραστος. Δεν πειράζει. Δεν έπαιξε δηλαδή με την εθνική. Μπορεί να έχει κάτι μικροπροβληματάκια, ρε φίλε. Σου λέει θα έρθεις την Πέμπτη και θα παίξουμε εκεί πέρα στην Ευρώπη και αυτά. Δηλαδή και η δεύτερη ομάδα να έπαιζε του Ολυμπιακού κανονικά, έπρεπε το μάτι με τη Λιβαδιά να το πάρει. Ναι, δεν συγκρίνονται την ποιότητα. Γι' αυτό σου λέω ότι καταλαβαίνω αυτό που λες και συμφωνώ απόλυτα ότι η ψαλίδα έχει μικρύνει. Αλλά η διαφορά δυναμικής είναι χαοτική. Σαν οργανισμοί. Και σαν οργανισμοί και σαν ρόστερ. Δεν είναι μόνο σαν οργανισμοί. Αλλά για μένα με τη Λίμπαρ, δηλαδή τακτικά πιστεύω ότι δεν έχει να δουλέψει τίποτα. Και σου λέω ότι εγώ δίνω τόσο εύκολα ρεπό στους παίκτες μου για 4 μέρες. Δεν σου είπα να δουλέψει αντοχή όλη την εβδομάδα και να τους κάψεις. Τύπου Αλμέιδα, προπονήσεις. Αλλά δηλαδή δεν μπορείς να δουλέψεις λίγο τακτική, αφού βλέπεις ότι όταν πας να κάνεις rotation, οι αλλαγές που μπαίνουν μέσα δεν μπορούν να σου αποδώσουν. Επίσης, θα κάνω μια ερώτηση. Ο Αθανάσιος Ανδρούτσος παίζει στον Ολυμπιακό? Κοίταξε, αυτό ήταν ένα μεγάλο ερώτημα. Εγώ δεν ήξερα, όχι, το ρωτάω ότι εγώ δεν ήξερα ότι παίζει στον Ολυμπιακό Ανδρούτσος ακόμα. Θα σου πω, το οποίο το άκουσα πάρα πολύ και από τους ρεπόρτερ που αναλύανε μετά το μάτς, λέγανε ότι ήταν λίγο ακαταλαβίστικη η αλλαγή Ανδρούτσος. Ναι, εγώ στο Νόσναμπρεκ τον είχα αφήσει. Εντάξει. Ήταν δανεικός, φαντάζομαι. Ναι, έτσι. φαντάζομαι πως ναι. Ωραία. Από εκεί και πέρα, οι λύσεις του Ολυμπιακού στον πάγκο νομίζω εγώ ότι δεν δικαιολογούν την αλλαγή Ανδρούτσου. Συμφωνώ απόλυτα. Δηλαδή δεν είχες άλλο παίχτη να βάλεις. Συμφωνώ απόλυτα. Απόλυτα. Δεν θα με βρεις κάπου να διαφωνήσω. Δεν γίνεται, ας πούμε, επειδή εντάξει, έχουμε εκθιάσει πάρα πολλές φορές από αυτά τα μικρόφωνα τον Ροντινέη και το πόσο μεγάλος παίχτης είναι και ότι είναι το καλύτερο δεξί μπακ στην Ελλάδα. Ήταν, γιατί μπορεί πλέον ένα άλλος. Αλλά ρε φίλε, δεν γίνεται να μπαίνει μέσα ο Ζήνη αλλαγή και να σε κάνει κουδούνια. Και να φοβάσαι, δηλαδή να φοβάσαι αν ο Ολυμπιακός μην σου γυρίσει η Λεβαδιά με έναν Ζήνη που μπήκε και πήρε από εκεί την πλευρά του Ροντινέη όλοι παραμάζωμα. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Αφού ξέρεις ότι αμυντικά ο Ροντινέη δεν είναι ένας πάρα πολύ καλός επιθετικογενής παίκτης. Απλά αμυντικά ο Ροντινέη έχει κενά. Και το ξέρει και ο Ολυμπιακός, το ξέρει και με τη Λίμπαρ, το ξέρουν και οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού αυτό. Κάνει αλλαγή και βάλει κάποιον άλλον όμως. Ωραία. Η λύση στον πάγκο του Ολυμπιακού στην άμυνα ήταν ο Πιρόλα, ναι. ήταν ο Μπιανκόνε
οι οποίοι είναι center back. Βέβαια θα μπορούσε να παίξει και με τριάδα στην άμυνα, εγώ θα πω. Θα μπορούσε, άμα θες να κάνεις αλλαγές, να παίξει μετά ένα 3-5-2. Γιατί δεν θα μπορούσες. Βέβαια. Τέλος πάντων. Δεν δικαιολογείται. Όπως και να έχει, δεν δικαιολογείται. Δεν δικαιολογείται. Όχι, δεν δικαιολογείται. Νομίζω ότι πρέπει κάτι να κάνουμε τη Λίμπαρ, γιατί αντικειμενικά ο Ολυμπιακός χάνει ευκαιρίες που του δίνουν και οι αντίπαλοι του στη διεκδίκηση του τίτλου σε αυτό το κομμάτι. Και νομίζω ότι χι τύπου όπως ο Λεβαδιακός ή ο Πανετολικός μες στην έδρα του, που δεν τα έκανε ο Ολυμπιακός παλιά αυτά, θα τα πληρώσει. Αυτό φαίνεται. Γιατί λέμε ότι είναι ένας βαθμός από εδώ, ένας βαθμός από εκεί. Ας σκεφτούμε λίγο διαφορετικά τη βαθμολογία και θα καταλάβετε ότι ένας βαθμός από εκεί, ένας βαθμός από εδώ, κάπως αλλιώς θα ήταν τα πράγματα. Εάν με ρωτήσεις, και θα κάνω γέφυρα, ο πιο κερδισμένος αυτής της αγωνιστικής ίσως να ήταν ο Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός, εντάξει, και ο Άρης. Παναθηναϊκός και ο Άρης. Θα σου πω γιατί. Γιατί ο Παναθηναϊκός μειώνει την ψαλίδα σχεδόν από όλους. Ναι. Από το πουθενά. Γιατί του κάνει δώρο ο Ολυμπιακός. Πολύ κοινικό το παιχνίδι μες στον Όφη. Έστειλε γύρω στις 5-6 φάσεις ο Παναθηναϊκός για εξέταση από το Lightsman. Βέβαια κάτι εξόφθαλμα πράγματα δεν ξέρω αν είδες καθόλου. Όχι. Κάτι εξόφθαλμα πράγματα σταματούσε τις επιθέσεις του Παναθηναϊκού για offside σε φάση πριν βγει η παλιά, που ξέρουμε ότι και στην εποχή του VAR δεν συμβαίνουν αυτά. Στην εποχή του VAR γίνει την παλιά, περνάει φάση και το βλέπουμε μετά. Εντάξει, ανάλογα. Ναι, ή σηκώνει τη σημαία λίγο αργότερα. Εδώ είχαμε 3-4 φάσεις, οι οποίες οι δύο για μένα αμφισβητούμενες για το offside, οι δύο είναι εξόφθαλμες ότι δεν είναι, και σηκώνονται κράου με τη μία. Από τον ίδιο Lightsman, στην ίδια πλευρά. Ναι. Στάλθηκαν αυτές από τον Παναθηναϊκό για να πάρει μια εξήγηση. Βρήκε γκολ στο 6 ο Παναθηναϊκός και από εκεί και πέρα το παιχνίδι ήταν λίγο διαχειριστικό. Ο Όφη είχε υπεροχή στην επίθεση και το ξέραμε ότι ο Παναθηναϊκός, το έλεγαμε κιόλας, Ναι, ότι το λέγαμε ότι θα δεχτεί πίεση. Όσο έχει ένα σταθερό Τραγκόφσκι, νομίζω δεν έχει να φοβάται ο Παναθηναϊκός πολλά πίσω από τέτοιες ομάδες. Φάνηκε ότι επιθετικά, βέβαια, γιατί δεν είχε, ο Παναθηναϊκός δεν είχε ούτε τον Ιωαννίδη ούτε τον Σπόραρ. Ο Σπόραρ ένιωσε αδιαθεσία και έμεινε στην Αθήνα και έπαιξε με τον Γερεμέγεφ. Αν υπήρχε θα έπαιζε. Ναι. Και έπαιξε με Τζούρισιτς, Μπακασέτα, Τετέ. Μπακασέτας ένας διαφορετικός παίκτης μετά την εθνική. Μάλλον βλέπει λίγο ο Αλόνσο ότι πρέπει να χρησιμοποιείται όπως χρησιμοποιείται στην εθνική. Και θα μου πεις, εκεί έχει και άλλους παίκτες δίπλα του. Ξέρεις τι έκανε? Του έβαλε τον Τζέριν πιο μπροστά. Τον βοηθούσε ο Τσέριν στα τρεξίματα και ο Μπακασέτας είχε απλά αυτές τις μεσαίες πάσες που έχει στον χώρο του, ουσιαστικά του κέντρου μέχρι τη μεγάλη περιοχή. Ναι. Τον άφησε λίγο δηλαδή πιο ελεύθερο στο παιχνίδι. Σύγκλινε πάρα πολύ ο Τζούρισιτς με τον Τετέ σε αυτό το κομμάτι. Ήταν και σωστές οι αλλαγές, θεωρώ. Μπήκε ο Νίκας, σκέψου. Με αυτό θα σου πω. Έπαιξε ο Νίκας, αναγκαστικά βέβαια, αλλά εγώ θα έδινα μια ευκαιρία σε αυτό το παιδί. Εντάξει, ωραία. Τέλος πάντων. Πάμε στον Άρη. Πάμε στον Άρη, δεν νομίζω ότι έχει να πούμε κάτι άλλο. Είπαμε 2-0 ο Άρης. Το είχαμε πει στα μικρόφωνα ότι θα κερδίσει 2-0 την Καλιθέα. Εδώ ήμασταν. Ο Άρης είναι, φίλε, η πιο σταθερή ομάδα του πρωταθλήματος αυτή τη στιγμή. Παίζει το πιο σωστό ποδόσφαιρο με μία πολύ μικρή, θεωρώ, παρατήρηση, ότι αν μια ομάδα μαρκάρει σωστά το Μωρόν, ο Άρης έχει τελειώσει. Τι λες? Και σου δίνω την πάσα. Τι λες? Πιστεύεις ότι αν κλείσει το Μωρόν, ο Άρης τελείωσε? Σου λέω το τι είδα στο μάτς με την Καλιθέα. Γιατί λες, αν μια ομάδα το κάνει, τελειώνει ο Άρης. Όχι. Αυτή τη στιγμή στο μάτς με την Καλιθέα, τον γκολ του Άρη το πρώτο το βλέπεις? Ναι. Πώς μπαίνει στο δοκάρι μπάλα, στο χέρι του τερματοφύλακα και μπαίνει. Εντάξει, το ήταν μια κεφαλιά. Ναι, του Μπράμπετς. Ναι. Ο Μωρόν δεν ήταν αποδοτικός σε αυτό το παιχνίδι. Επιθετικά ο Άρης χωρίς το Μωρόν θα πρέπει λίγο ο Μάτζιος να δουλέψει λίγο τα συστήματά του. Δηλαδή, όταν ο Μωρόν δεν θα σου πιάσει μια μέρα, κάνε κάτι. Εντάξει, οκ. Εγώ νομίζω ότι οι λύσεις του Άρη είναι πολύ περισσότερες φέτος. Δεν είναι ο Μωρόν ο περσινός που ήταν αυτός και τίποτα. Νομίζω ότι θα βλέπαμε άλλο μάτσα αν δεν υπήρχε κόκκινη τόσο νωρίς. Σίγουρα.
Σίγουρα. Δηλαδή το 2-0 έρχεται μετά, νομίζω. Πολύ αργά ήρθε. Στο δεύτερο μήχρονο ήρθε και τα 2 γκολ. Ναι, αλλά το περίμενες. Δηλαδή, Περίμενες η μετά Καλυθέα το γκολ. δεν πέρασε τη σέντρα. Τώρα δεν έκανε τίποτα. Ένα δοκάρι, νομίζω είχε κάτι πολύ. Είχε μια φάση όταν έγινε το 1-0 του Άρη στο 80 που βγήκε γρήγορα μια αντεπίθεση, αλλά δεν είναι φάση που μπορεί να ανησυχήσει τον Quest αυτές. Εντάξει τώρα, αν δεν υπήρχε κόκκινη θα μιλήσουμε για άλλο παιχνίδι. Αλλά από τη στιγμή που υπάρχει, νομίζω καταλαβαίνουμε ότι ο Άρης σε αυτή τη φόρμα που έχει τώρα, αυτά τα μάτς θα τελειώνει. Και είναι ίσως το μεγαλύτερο κέρδος που έχει η ομάδα του Άρη φέτος. Γιατί αυτό εγώ προσωπικά έχω να το δω πάνω από δεκαετία στον Άρη. Το να μπορεί να πάρει μάτς με μικρούς χωρίς να είναι με την ψυχή στο στόμα και να λες ότι εντάξει, βγήκε και κόκκινη, θα το καθαρίσει. Ξέρεις τι, αυτό που λέω εγώ και για να μην παρεξηγηθώ, ο Άρης χθες δημιούργησε 19 τελικές, 13 στο στόχο. Τα χαφ του, Σουλεϊμάνοφ και Ντιαντί, γενικά δεν το έχουν τόσο με το σκοράρισμα. Δημιουργούν πάρα πολύ, μπορούν να φτάσουν δηλαδή στην τελική προσπάθεια, αλλά η τελική προσπάθεια συνήθως είναι στη θύρα 3. Αυτό εννοώ ότι πρέπει να βρεθεί κι άλλο σκόρερ εκτός από το Μωρόν. Και επειδή τα χαφ σου έχουν ποιότητα, πρέπει λίγο να δουλέψουμε τα τελειώματά μας. Να σου το πω έτσι. Βέβαια για μένα πολύ σωστή κίνηση του μάτσου να χρησιμοποιηθεί ο Σουλεϊμάνοφ και όχι ο Σύστο. Ναι, εντάξει. Γιατί ο Σουλεϊμάνοφ δεν είναι ένας παίκτης ο οποίος πρέπει να έρχεται από τον πάγκο συνέχεια. Εντάξει, το είπαμε και εμείς εδώ πέρα στο προηγούμενο επεισόδιο ότι ο Άρης έχει λύσεις από τα φτερά. Και καλώς ή κακώς υπήρξαν και ψιλομανουρίτσες, ακούστηκε κιόλας από κάποιους ρεπόρτερ ότι γκρίνιαξε ο κύριος Καρυπίδης για τον κόσμο του Άρη. Θέλει πιο ενεργή συμμετοχή από τον κόσμο, γιατί είναι μια ομάδα η οποία έχει φοβερό λαό και καλώς ή κακώς τώρα αρχίζει να πιστεύει ότι θα πάρει πρωτάθλημα και θέλει τη στήριξη από τον κόσμο. Ναι, γιατί μέχρι στιγμής δεν γεμίζει το Βικελίδης. Εντάξει, θα μου πεις τώρα με την Καλυθέα. Με την Καλυθέα, γιατί. Τέλος πάντων. Εγώ τον καταλαβαίνω και τον κόσμο. Για πολλά πράγματα δεν είναι της παρούς, γιατί θα μας πάρει ένα επεισόδιο τώρα αν μιλήσουμε για το θέμα κόσμος και Άρης και διοίκηση. Εγώ με τον κόσμο είμαι. Και εγώ με τον κόσμο είμαι. Δεν χρειάζεται να πας τώρα με την Καλυθέα να του γεμίσεις. Και σου κάνω πάσα και σε αφήνω να το πάρεις. ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Όχι, δεν θα πάρω, θα παίξουμε πινκ-πονγκ. Ναι, όχι, θέλω απλά, επειδή μου είπες στην αρχή ότι θες να πεις πολλά, θέλω να σε ακούσω. Δεν θέλω να πω πολλά, θέλω να πω συγκεκριμένα πράγματα στοχευμένα. Θα Πάμε. στα πω. Λοιπόν. Αγωνιστικά θα μιλήσεις, θες να μιλήσουμε πρώτα αγωνιστικά και να τα πεις μετά. Τώρα μου έδωσε την πάσα, άστο. Τώρα την πήρα την πάσα. Δεν κοιτάω. Τώρα πίσω, σκόρα, μόνο τώρα μπροστά. σκόραρε. Λοιπόν. Γενικά και εσύ και εγώ και στο βίντεο που κάναμε στο TikTok εκθιάσαμε τον Λουτσέσκου Θα σαν συμφωνήσω. στρατηγό και σαν, εντάξει, ότι κάνει φοβερή δουλειά στον ΠΑΟΚ. Ότι είναι έξυπνος άνθρωπος. Συνολικά. Ναι, άσε το συνολικά. Το πάμε μόνο στο θέμα προπονητή. Είναι φοβερός προπονητής. Είναι ίσως ο καλύτερος προπονητής στην Ελλάδα. Ίσως, γιατί υπάρχουν και αμφιβολίες. Αλλά σίγουρα είναι στους καλύτερους. Τον βλέπουμε, έχει κάνει φοβερή δουλειά. Τον αγαπάει ο λαός, τα πάντα. Αλλά έχω συχαθεί. Ενώ τον λατρεύω γενικά, μ' αρέσει το στυλ του. Και να σου πω και το τυράκι μου, έτσι ψιλογουστάρω που την μπαίνει λίγο στην Αθήνα. Πρεσβεύεις κάτι τέτοιο. Καταλαβαίνω επίσης ότι έχεις και ένα κόλλημα με την ΑΕΚ συγκεκριμένα. Αυτό νομίζω ότι φαίνεται εξόφθαλμα. Εντάξει, και δεν περιμέναμε το χθες. Και με τους άλλους έχει, Ναι, αλλά καταλαβαίνεις ότι εδώ είναι λίγο παραπάνω. το πρωτάθλημα, ας πούμε, του 18 πραγματικά τον έχει πειράξει. 6 χρόνια όμως, Δρυγιάννη. Εγώ να το καταλάβω, ρε φίλε. Να το καταλάβω. Μπορεί όντως, ρε φίλε, να τον έχει πειράξει πάρα πολύ. Αλλά δεν γίνεται το 2024 να αναπαράγουμε τις ίδιες δηλώσεις που ακούσαμε το 23, που ακούσαμε το 22, που ακούμε κάθε χρονιά. Και πολλές φορές με τη χρονιά, όχι 2. Και να σου πω και κάτι. Είναι και γραφικός, ρε φίλε. Ας ακούσουμε τις δηλώσεις. Να πάνε και αυτές στο διάολο. Ας πάνε και αυτές. Ρε φίλε. Δεν γίνεται να μανουριάζεις
σε κάθε μάτς με την ΑΕΚ. Δεν γίνεται. Και ζητούσε μανούριασμα χθες. Το ζήτησε. Το ότι. Επειδή άκουσα τους ρεπόρτερ της ΑΕΚ λέγανε ότι προκαλούσε επειδή περπατούσε στο γήπεδο πριν το μάτς. Αυτά ρε παιδιά γίνονται σε κάθε μάτς. Όχι, αυτό δεν είναι για μένα μανούριασμα. Όχι. Ούτε καν εγώ πιστεύω ότι προκαλείς αν περπατάς. Καλά κάνεις. Αυτοί οι Ούγγανοι θα εξαγριωθούν ό,τι και να κάνεις. Αλλά ρε φίλε Λουτσέσκου, τελειώνει το μάτς, δώσ' τα χέρια, πες αυτά που θες να πεις μετά στις δηλώσεις, σήκω, φύγε μετά, τελείωσε. Πες τα στη συνέντευξη τύπου. Μην μπλέκεστε εκεί στο γήπεδο μέσα. Ο άλλος να δείχνει με τα δάχτυλά του το σκορ, ένα από εδώ και ένα από εδώ με τα δάχτυλα, τα μεσαία, να δείχνει το σκορ του μάτς. Ρε φίλε, αυτά τα πράγματα πρέπει καλός ή κακός στον ας τον πάρω, δεν το πιάσω γενικά, στο Λουτσέσκου και στο team του πρέπει λίγο να αρχίσουν να μειώνονται. Ίσως, τώρα δεν ξέρω αν είναι κακό αυτό το σου πω, επειδή είμαστε και εμείς και οι δυο του κλάδου, ίσως να πρέπει να δει κάποιο ψυχολόγο. Και δεν το λέω τώρα χαχά, κάτσε να πω μια τάκα. Όντως μπορεί να έχουν θέμα ρε φίλε. Φίλε, ξέρετε, σαν εμένα αυτό που μου βγάζει ο Λουτσέσκου, και θα είναι η πρώτη φορά που θα συμφωνήσω τόσο πολύ μαζί σου, γιατί συνήθως διαφωνούμε σε κάποια κομμάτια, αλλά ο Λουτσέσκου η αιμονή, γιατί είναι αιμονικό σύνδρομο αυτό που έχει γίνει. Γιατί καταλαβαίνω σε πολλά πράγματα ότι ναι, τραβάει τους κραδασμούς για τον ΠΑΟΚ και αυτό δεν είναι ότι τραβάει τους κραδασμούς. Και καλά κάνει, άλλο είναι αυτό. Εδώ φαίνεται ότι ξεφεύγει. Ναι. Καταλαβαίνεις ότι δεν είναι ο Λουτσέσκου, ο οποίος είναι ο πονηρός, η Αλεπού. Γίνεται ένας Βαλκάνιος Ρουμάνος, ο οποίος λέει: εγώ όπως σας βρω, θέλω να σας κερδίζω. Και να προκαλώ με τη δηλώση μου. Γιατί θα σου πω, το περπάτημα στην αρχή δεν είναι προκλητικό. Το περπάτημα στο τέλος, από την αντίθετη πορεία, γιατί πας στον παίκτη της ΑΕΚ καρφί, και να σου πω κάτι, είσαι προπονητής. Θεωρητικά πρέπει να είσαι. Εσύ πρέπει να είσαι το υπόδειγμα των παικτών. Μπορεί ένας παίκτης της ΑΕΚ ή οποιοδήποτε του ΠΑΟΚ να κάνει οποιαδήποτε χειρονομία θέλει μες στο παιχνίδι. Εσύ, σαν προπονητής, δεν σου είπα εγώ να κάτσεις και να τα δέχεσαι όλα. Πηγαίνει προς το κέντρο του γηπέδου, ενώ ξέρουμε ότι στην ΟΠΑ Παρίνα φυσούν από την άλλη πλευρά. Μανουριάζει με τον παίκτη, γιατί μανουριάζει με τον παίκτη. Έρχεται μετά και ο CEO της ΑΕΚ. Επίσης δεν ήξερα ότι η ΑΕΚ έχει CEO. Τέλος πάντων, παρένθεση. Γίνεται και ένα τζέρτζελο με τα ματ με τους ανθρώπους συνοδείας του ΠΑΟΚ και. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί ένα μάτς το οποίο εγώ όταν ξεκίνησε και είδα το μικρό Γιαννάκη ρε φίλε μέσα με την αποστολή της ΑΕΚ. Τον αδερφό του που είναι εξής. Είδα στο τέλος του παιχνιδιού τον Κωνσταντέλια με το Ρότα να πειράζονται, αγκαλιές, τέτοια. Είδα δηλαδή τους παίκτες όλους μεταξύ τους να είναι σε ένα υπέροχο κλίμα. Και λέω, όταν το είδα αυτό στην αρχή, λέω ότι κοίτα ρε φίλε, είδαμε μπαλάρα πρώτα απ' όλα. Παρένθεση, γιατί δεν μιλήσαμε καθόλου για το αγωνιστικό ακόμα. Θα το πούμε. Γιατί είδαμε μπαλάρα για το μάτς, ήταν πολύ δίκαιο το 1-1. Γιατί εγώ δεν θα το ψυχολογήσω τώρα σε αυτά τα μικρόφωνα για να πω ότι αυτό είναι πέναλτι, αυτό δεν είναι. Εγώ θα κρατάω ότι είδαμε μία ματσάρα. Είδαμε ένα ντέρμπι με τα όλα του. Το είχαμε πει ότι θα είναι ανοιχτό με φάσεις και πάει στο τέλος και είναι λίγο. Η συμπεριφορά σου είναι λίγο σαν ένα παιδάκι που δεν του έχουν δώσει το δώρο του και το κρατάει μανιάτικο. Ξέρεις τι, θα πω αυτό και θα το κλείσω από πλευράς μου για το θέμα Λουτσέσκου. Εγώ συμφωνώ απόλυτα. Το ξέρεις, το έχουμε συζητήσει χρόνια. Στη φάση του Μαουρίτσιο το 2018, εγώ δεν βλέπω offside. Ναι, εγώ έβλεπα. Δηλαδή βλέπουμε τελείως διαφορετικά πράγματα. Που δεν είμαι ΑΕΚ. Οκ, δεν έχει σχέση τι ομάδα είσαι. Αυτό σου λέω, για να μην πούνε ότι. Ας πούνε ότι θέλουν. Εγώ έβλεπα καθαρό γκολ. Ωραία. Το ίδιο και ο Λουτσέσκου. Πολύ ωραία. Εντάξει, σίγουρα δεν συγκρίνεται ο καημός ο δικός μου με έναν άνθρωπο ο οποίος όλη του η χρονιά σε μια φάση διαλύεται. Όλη του η χρονιά δουλειάς. Οκ. Αλλά από την άλλη, βλέπεις ότι μετά από τόσα χρόνια, και δεν με νοιάζει ο αριθμός, και μια χρονιά να έχει περάσει, βλέπεις ότι οι παίχτες τα έχουν ξεπεράσει, έχουν έρθει καινούργοι, υπάρχουν. Άλλη διοίκηση έχει ΑΕΚ πρώτα απ' όλα. Ναι, έχει άλλη διοίκηση. Υπάρχουν σχέσεις μεταξύ των παιχτών, λόγω εθνικής. Ναι, λόγω εθνικής, τους βλέπεις αγκαλιά και τέτοια. Και εσύ δεν περιμένω να είσαι Γιοβάνοβιτς, να είσαι κύριος και τέτοια. Καταλαβαίνω το στυλ σου και μ' αρέσει κιόλας, όχι μερικές φορές. Αλλά αυτή τη φορά είναι, κατά τη δική μου άποψη, ένας Λουτσέσκου μόνος του, το δημιουργεί μόνος του. Να το δημιουργήσεις το 19 που έχει περάσει, ξέρω εγώ, το 18 και τέτοια, θα πω εντάξει, σου είναι μανιάτικο. Που ήταν και το ίδιο ρόστερ των ομάδων, θα πω εγώ. Γιατί από εκείνα τα ρόστερ παρεμπιπτόντως δεν είναι άνθρωπος. Τώρα βλέπεις ότι
τουλάχιστον δικά μου τα μάτια, ο Λουτσέσκου ξεγυμνώθηκε. Δεν είχε κανενός παίχτη τη στήριξη, κανενός παράγοντα τη στήριξη. Τη στήριξη ήταν μια συμπεριφορά ατομική δική του, ένα κόμπλεξ δικό του και 2-3 συνεργατών του. Το οποίο είναι απαράδεκτο. Μακάρι, επειδή υπάρχουν φωτογραφίες με τον κύριο με τα μεσαία δάχτυλα και δεν ξέρω εγώ ποιους άλλους μπλέχτηκαν ενεργά, μακάρι, επειδή τους ξέρουμε, να τους απαγορευτεί η είσοδος στα γήπεδα για να ησυχάσουμε. Είναι ντροπή να βλέπουμε αυτό που λέει στο Γιαννάκη με τον αδερφό του, που είναι ο Γιαννάκης Παοξής, ο αδερφός του είναι ΑΕΚ, και ο Ηλιόπουλος στη μέση, να βγαίνουν φωτογραφία. Και όχι μόνο τον Ηλιόπουλο, όλοι οι παίκτες της ΑΕΚ, ρε φίλε. Όλο αυτό το. Ναι. Υπήρχε ένα πολύ ωραίο κλίμα δηλαδή στο ντέρμπι. Και μετά να γίνουν τέτοια πράγματα. Έβλεψες και τους παίκτες μέσα στα μαρκαρίσματα π.χ. Που ας πούμε και να χτυπούσε κάποιος και αυτά πήγαιναν. Έβλεπα χθες, το είπα όντως ότι ήταν ένα πολύ ωραίο ντέρμπι παικτικά. Περίμενε, άστο αγωνιστικό. Μόνο αυτό το πήγαινε να το κλείσω. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς λέμε ότι θέλουμε να αφήσουμε πίσω μας τα οπαδηλίκια, τα νταβατζιλίκια, τα βγάζω όπλα και απειλώ και δεν ξέρω τι. Πώς είναι να τα αφήσουμε πίσω μας και κάθε φορά που θα βλέπουμε το Γιαννάκη στη φωτογραφία με τον αδερφό του και τον έναν τον άλλον θα λέμε «Α, τι ωραία κίνηση» και μετά θα γίνονται αυτά. Και παρένθεση σε όλο αυτό, πρώτον είναι για μένα δυσφήμιση στον οργανισμό ΠΑΟΚ το χθεσινό, γιατί ο ΠΑΟΚ πλέον δεν είναι έτσι. Και εγώ έτσι πιστεύω. Και το πιστεύω ακράδαντα. Αλλά και δεύτερον, είδα και μια μερίδα στήριξη οπαδών του ΠΑΟΚ προς τον Λουτσέσκου μαζί σου μέχρι τέλος, που οι ίδιοι άνθρωποι πριν 4 μέρες λέγαμε για την οπαδική βία, λέγαμε για. Τα ξέρουμε αυτά, ρε φίλε. Πάντα θα είπε. Αυτό δεν περίμενες ότι κάποιοι θα στηρίξουν την κίνηση. Δεν το περίμενα, αλλά ο Λουτσέσκου αυτή τη φορά, όπως είπες, πρέπει να είναι μόνος του, να λύσει το πρόβλημά του, να καταλάβει ότι απέδειξε ότι είχε να αποδείξει σαν προπονητής, αν ουσιαστικά τον πλήγωσε τόσο πολύ ότι μου κλέψατε τη δουλειά, ότι πήρε το double την επόμενη χρονιά, έτσι. Πήρες πρωτάθλημα πέρυσι, κάνεις μια πολύ επιτυχημένη πορεία στον ΠΑΟΚ, σε λατρεύει ο λαός, μπορεί να γουστάρει όπως λες το στυλάκι του, και εγώ το γουστάρω πολλές φορές στο στυλάκι του, αλλά αυτό στο συγκεκριμένο κομμάτι για μένα θεωρείται μη επαγγελματικό. Να το πω πάρα πολύ, το λέω πάρα πολύ ομαλά για να μην κοπεί και κάτι. Είναι μη επαγγελματικό και δεν τιμάει κανέναν από τον οργανισμό του ΠΑΟΚ. Λουτσέσκου, το παράκανες. Αυτό. Και το κλείνουμε εδώ. Και πάμε στο αγωνιστικό. Αγωνιστικό τώρα. Το είδες το παιχνίδι, φαντάζομαι. Το είδα τεροχρονισμένα. Εγώ το είδα live. Ταξίδευα, δεν μπορούσα. Ναι, σωστά. Έχω να πω ότι είδα τρομερό physicality για τις δύο ομάδες. Πολύ γρήγορος ρυθμός. Γιατί τελικές δεν είδαμε. Ναι, αλλά σαν να μην χαλάστηκα, ας πούμε. Ούτε εγώ χαλάστηκα με αυτό. Δεν με Γιατί πείραξε. ήταν τόσο γρήγορος ο ρυθμός στο πάνω κάτω. Καταλάβαινες που έχουν αδυναμίες οι ομάδες. Σίγουρα. Καταλάβαινες δηλαδή ότι από την πλευρά π.χ. Γιόνι Ότο στόχευε πολύ η ΑΕΚ. Εμένα δεν με χάλασε Ότο. Ούτε εμένα δεν με χάλασε Ότο. Και ειδικά όταν πήγε αριστερά δεν με χάλασε. Όσο ήταν δεξιά και είχε τον Κοϊτά απέναντί του, ο Κοϊτά για μένα είναι ίσως από τα πιο ταχυδυναμικά εξτρέμ που έχουμε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Φοβερός είναι, άστο φοβερός. Βέβαια έχει το ίδιο πρόβλημα που λέγαμε για τα εξτρέμ του Άρη. Στο τελικό σουτ. Έλα ρε, έχει πόδια ο Κοϊτά. Και δυνατά πόδια και σουτάρει πολύ. Έχει δυνατά πόδια, αλλά τη στέλνει. Ξέρεις γιατί? Είναι τόσο γρήγορος, είναι αυτό που λέμε ότι είναι τόσο γρήγορος σαν παίκτης, που δεν κάνει καλό συγχρονισμό το βήμα του με το σουτ. Δεν το θεωρώ εγώ τσαπατσούλη. Όχι, δεν είναι τσαπατσούλης. Πρέπει λίγο να συγχρονίσει τα άκρα του, να σου το πω έτσι. Εντάξει. Βέβαια, για να πούμε για τον λόγο του αληθές, το γκολ του ΠΑΟΚ έρχεται για μένα κόντρα στη ροή του παιχνιδιού. Και τι εννοώ κόντρα στη ροή του παιχνιδιού? Έχει δοκάρει ο ΠΑΟΚ με τον Οσντόεφ, αλλά γενικά την κυκλοφορία της μπάλας και τις επικίνδυνες επιθέσεις σε εκείνο το σημείο τις έχει πάρει η ΑΕΚ. Ναι, εγώ το βλέπω αλλιώς. Εγώ βλέπω στο πρώτο ημίχρονο έναν ΠΑΟΚ πολύ καλό. Μα και ήδη ήταν καλή στο πρώτο ημίχρονο. Ναι. Και ήδη ήταν νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ ήταν καλύτερο στο πρώτο και στο δεύτερο. Αλλάζει η ΑΕΚ
φάση αλλάζει πρόσωπο. Όχι, αλλάζει όλο το σχήμα της. Με το που βγαίνει το κακό play Πιερό μπροστά και Λιβάη Γκαρσία μέσα. Το οποίο τι έργο είδες, Ρε Αλμέιδα? Εντάξει. Καλά έκανε και πραγματίστηκε. Καλά έκανε. Όχι, καλά έκανε. Βέβαια. Νωρίς είναι, πρέπει να βρεις κάτι. Εντάξει, έχει και τις λύσεις. Φαίνεται ο Λιβάη Γκαρσία ότι είναι φορ. Δεν είναι να παίζει στα φτερά. Δεν είναι να παίζει δεύτερο φορ. Αδικήθηκε πολύ, ρε φίλε. Αδικήθηκε πολύ και ο Λιβάη. Είναι φορ. Και επειδή ο Κοϊτάλο και επειδή και ο Πιερό είναι καθαρό αιμοφόρ. Ναι. Το γκολ του Πιερό είναι από τα πιο σεντερφορίσια παλιά γκολ που έχω δει. Περίμενε τώρα, φεύγουμε. Για μένα το γκολ του Μπάμπα δεν έχετε καθόλου κόντρα στη ροή. Εγώ το περίμενα, δηλαδή τον έβλεπα τον Μπάμπα πιο πιστικό. Οκ. Εγώ δεν το είδα αυτό. Και βλέπω φορ να παίζει με πλάτη, να χρησιμοποιεί τον όγκο του τέλεια, όπως είναι ο Πιερό και όπως ήταν η φάση, να βλέπεις ένα Κετζιόρα να είναι κολλημένος πάνω του στη φάση ενώ του γκολ, έτσι, και να κάνει πραγματικά ό,τι μπορεί για να μην του κάνει πέναλτι, και να βλέπεις ένα Πιερό να είναι, δεν ξέρω τι είναι αυτό πάνω μου, μίγα, κάτι τέτοιο είναι. Δηλαδή τέλεια πλάτη, τέλειο αυτό, το αφήνω την μπάλα να περάσει, σε κλείνω με τον όγκο μου και πλασάρω. Και φτάνει και εύκολα. Και εκθέτει αυτά τα μικρόφωνα, τα οποία τον είχαν βαφτίσει κεφαλοσφαιριστή αποκλειστικά, χωρίς να μπορεί να τελειώσει αλλιώς. Τα είχαμε πει. Ναι, όχι, το είχαμε πει. Απλά να σου πω κάτι. Δεν μου λέει κάτι αυτό και δεν θα σταματήσω να λέω ότι ο Πιερό δεν ξέρει μπάλα με τα πόδια. Λόγω αυτού του τελειώματος. Εμένα αυτή η φάση μου δείχνει ότι μπορεί να το κάνει. Εντάξει, οκ. Εγώ συνεχίζω να θεωρώ ότι είναι ταγαροτάγαρος με τα πόδια. Θεωρώ ότι την πατάει και πέφτει. Με την έννοια τώρα τι να σου πω. Θεωρώ ότι αν δεν ήταν εκεί ο Τόμας ο Κετζιόρα, ο τόσο εκθιασμένος center back του ΠΑΟΚ πια, και ήταν ο Κόλλη, δεν θα είχε τόσο εύκολο γύρισμα ο Καλά, Πιερό. Ναι, σίγουρα. Έτσι. Γιατί είναι δύο θηρία θα παλεύανε. Ακριβώς. Γιατί εκτέθηκε η άμυνα του ΠΑΟΚ και εκτέθηκε ο Κετζιόρα ότι για center back είναι λίγο αδύναμος. Σε σχέση, ας πούμε, με τον κύριο Λόβρεν π.χ., ο οποίος θα βάλει τα πόδια του. Και εγώ εκτέθηκα, γιατί το Λόβρεν τον νόμιζε ότι θα κάνει εδώ διακοπές, αλλά ο Λόβρεν δείχνει ότι είναι ένα center back πολύ μεγάλης κλάσης. Φοβερός. Έπαθα πλάκα. Αλλά ρε φίλε, είδες στο δεύτερο ημίχρονο, μόλις μπαίνει ο Κόλλεϊ, πώς αλλάζει η αμυντική γραμμή του ΠΑΟΚ? Και το βλέπεις. Κοίταξε, δυστυχώς έπρεπε να γίνουν πράγματα όπως είναι, ξέρω εγώ, το σφίξιμο που ένιωσε στα πόδια του ο Μπάμπα και έγινε μια αναγκαστική αλλαγή. Και αναγκαστικά περνάει ο Ότο αριστερά, που αναγκαστικά, εντάξει, μπορεί να παίξει αριστερά, έπαιξε στην Αγγλία, ας πούμε. Πάει ο Κετζιόρα στην δεύτερη υποτίθεται θέση που ξέρει, το δεξιμπάκ. Και ήταν καλύτερος. Εγώ δεν τρελαίνομαι γενικά. Εγώ γενικά για το Κετζιόρα δεν τρελαίνομαι. Το ξέρεις. Και με Κόλλεϊ Λόβρεν βλέπω έναν ΠΑΟΚ που λέω, ρε φίλε, τι ωραία άμυνα είναι αυτή. Τι ωραία. Ο Κόλλεϊ είναι μουλάρι. Εμένα μου αρέσει. Αυτό λέω, με την καλή είναι το μουλάρι όμως. Μετά το μάτς με τη Γαλατά. Φίλε, και εντάξει, ο Λόβρεν στο μάτς με την ΑΕΚ είναι σε φάση του, ξέρεις κάτι, έχω παίξει πολλά ντέρμπι στην Premier League. Έπαιξα Champions League τελικούς, έπαιξα Premier League σήκωσα. Ναι, και έπεφτε στις φάσεις. Θυμάμαι χαρακτηριστικά το tackling στον Πιερό στο πρώτο ημίχρονο, που σε φάση. Κάτσε ρε Πιερό, εγώ δεν είμαι Κετζιόρα. Ναι, το tackling αυτό ήταν εγώ δεν είμαι Κετζιόρα. Ναι. Γιατί ο Κετζιόρα εκτέθηκε στο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά. Θεωρείς δίκαιο το αποτέλεσμα? Ερώτηση. Ναι, ρε, 100%. Και εγώ αυτό πιστεύω. Κάτι που ήθελα να τονίσω. Ακούστηκε λίγο, πολύ λίγο, και προς τιμήν των ρεπόρτερ της ΑΕΚ, ακούστηκε πολύ λίγο για μια φάση Γκαρσία Μπάμπα. Ναι. Στο 57. Η οποία θα μπορούσε να δοθεί πέναλτι. Σου λέω ότι είναι προς τιμήν των μέσων επικοινωνίας της ΑΕΚ, γιατί εγώ αυτή τη φάση τη βλέπω πέναλτι. Εγώ θα το έδινα. Θα σου πω τώρα τι πιστεύω. Θα το έδινα, εννοώ χωρίς βαρ. Και ας μου άλλαζε την απόφαση στο βαρ. Από αναλύσεις τις οποίες είδα, δεν ξέρω αν είδες καθόλου αμφισβητούμενες. Έκατσα και είδα πολλούς το τι είπανε. Υπάρχουν τρεις εκδοχές αυτές που είδαμε. Η μία είναι ότι το πέναλτι δεν δίνεται λόγω ότι η μπάλα έχει φύγει ήδη από τα πόδια του ποδοσφαιριστή και μετά γίνεται η επαφή με την μπάλα. Εντάξει. Η δεύτερη είναι ότι δεν δίνεται επειδή υπάρχει πρώτο offside. Βέβαια δεν σηκώθηκε κάποια σημαία, οπότε. Αυτό δεν μου λέει κάτι. Αυτό ναι, δεν μπορώ να το. Και τρίτη είναι ότι είναι πέναλτι λόγω επικίνδυνου παιχνιδιού.
Εγώ νομίζω εκεί κλείνω. Και εγώ εκεί κλείνουν τα μάτια μου. Μπορεί να κάνουμε λάθος. Μπορεί να κάνουμε λάθος. Καταλαβαίνω ότι είναι μια φάση η οποία σηκώνει ανάλυση και θα μπορεί να βγει, ξέρω εγώ, τα διαιτητικά φύλλα και να σου πούνε ότι αυτό με βάση τον τάδε κανονισμό δεν είναι. Οκ, το καταλαβαίνω. Ναι. Το δικό μου το μάτι σε εκείνη τη στιγμή θα το δίνει πέναλτι. Με γυμνό μάτι το δίνει πέναλτι. Εγώ ναι. Και εγώ μαζί σου είμαι σε αυτό. Και εγώ σου είπα κιόλας μια φάση την οποία ίσως να είμαι ο μόνος τρελός που το είδε. Το χέρι του Πίλιου που μου λένε όλοι ότι είναι κοντά στο σώμα. Δεν είναι πέναλτι. Δεν είναι πέναλτι. Άμα το δεις από τη φάση, έτσι, από το δεύτερο replay που είδα, επειδή ο Πίλιος κοιτάει τον παίκτη, είναι μεν γυρισμένος, αλλά η έκταση που κάνει στο χέρι είναι κοντά. Αλλά η έκταση κάνει αυτό. Είναι μεν κοντά στο σώμα του. Πλέον δεν ξέρουμε όντως τι γίνεται με τους κανονισμούς και τα χέρια. Αυτό το είπαμε και. Ναι. δεν ξέρουμε τι γίνεται. Όπως και γενικά με τα πέναλτι. Ναι. Και έχω μια φάση, θα την αναλύσουμε μετά που θα πάμε στην Premier League στον Bournemouth Arsenal γι' αυτό. Δεν σε χάλασε? Με χάλασε, προφανώς και με χάλασε. Στο match εγώ κρατάω ότι οι δύο ομάδες βγάλανε πάρα πολύ αθλητικότητα. Η ΑΕΚ το περιμέναμε από την ΑΕΚ. Από τον ΠΑΟΚ δεν το περίμενα, να σου πω. Και εγώ δεν το περίμενα. Δεν περίμενα ότι θα βγάλει τόσο γρήγορο ρυθμό ο Λουτσέσκου σε παιχνίδι. Δεν φοβήθηκε το match ο ΠΑΟΚ. Δεν είναι έτοιμες οι ομάδες, φάνηκε. Να σου πω κάτι, και προς τιμή του ΠΑΟΚ το αναγνωρίζω πάρα πολύ αυτό, γιατί εγώ το match το έβλεπα άσο. Μόνο και μόνο. Γιατί είναι για αυτό που λέμε. Ναι. Ο ρυθμός της ΑΕΚ στην Αγία Σοφιά δεν παίζεται. Παρ' όλα αυτά ήταν αντάξιος των συνθήκων. Κοίτα, ο Λουτσέσκου είπαμε ότι από πέρυσι πριν τα play-off, δηλαδή από το Φλεβάρι-Γενάρη βασικά, είχε αλλάξει το στυλ του και δοκίμαζε αρκετά πράγματα. Ναι. Και όντως δοκίμασε. Δηλαδή έπαιξε με τον Μουρκ βασικό. Εγώ δεν το περίμενα. Και δεν ήταν κακός, παραδόξως. Έπαιξε με ο Σντόεφ Σβάμπ, άφησε τον Καμαρά στον πάγκο. Ναι, εντάξει, αυτό το ψιλοπερίμενα εγώ, να σου πω την αλήθεια. Επίσης, παρένθεση, δικαιώνεται και ο Σντόεφ με τον Λουτσέσκου σε αυτό. Εντάξει. Ένα μάτσι είναι. Υπάρχει ασταθερότητα φέτος στον Σντόεφ. Ναι. Έστω. Ναι. Έστω αυτό. Ξέρεις ότι δεν μπορεί να βγάλει 90 λεπτό. Ξέρεις ότι μέχρι το 70 μπορεί να σου παίξει. Δεν μπορεί να σου παίξει 90 λεπτό να σου βγάλει. Αλλά σε 70 λεπτά είναι πολύ ποιοτικός μέσα. Κάτι το οποίο ήθελα να αναφέρω. Παίχτες οι οποίοι μου άρεσαν αρκετά και ήθελα να τους πω. Ήτανε ανέλπιστα καλούτσικος ο Μουρκ. Γενικά τον περιμένω αυτό τον παίχτη στη γωνία κάθε φορά που παίζει. Λέω, ρε φίλε, με το που μπαίνει αυτός θα σε κράξω. Δεν το δίνει ποτέ. Δεν μου άρεσε να βγάλω το μάτι μου, αλλά δεν στο δίνει ποτέ το κράξιμο. Ήταν ok. Από την ΑΕΚ εγώ δύο κρατάω μετά. Μου άρεσε. Θέλω να πεις για την ΑΕΚ. Πάρα πολύ, περίμενε. Πάρα πολύ ο Καμαρά. Κάθε φορά που μπαίνει είναι. Δεν μπορεί να είναι κακός. Νομίζω ότι ο παίκτης δεν μπορεί να πάει λάθος. Έχει μια σταθερότητα, ρε φίλε, στο παιχνίδι του. Και θέλω να πω και κάτι τελευταίο για τον ΠΑΟΚ, ότι καλώς ή κακώς φαίνεται η έλλειψη στο φορ. Δεν γίνεται να χαίρεσαι που γυρνάει από τραυματισμό ο Μπράντον Τόμας και να λες πάλι καλά που γυρνάει ο Μπράντον Τόμας να πάρει τα πάνω της η ομάδα. Δεν θέλω να πω κάτι για τον παίχτη, μια χαρά είναι, κάνει τη δουλίτσα του, αλλά όταν υποτίθεται ότι κάνεις κάτι φέτος και κάνεις και κινήσεις σε εκείνη τη θέση, δεν δικαιολογείται να περιμένεις τον Μπράντον Τόμας. Είναι θλίψη να περιμένεις ένα παίχτη από τραυματισμό, ο οποίος πέρσι έλεγες πρέπει να αντικατασταθεί. Ναι, δεν είναι για βασικό σου σέντερφορ. Αλλά μέχρι στιγμής αυτό που βλέπουμε από τον Τζάλοφ, παίρνει την κεφαλιά για τον γκολ. Εντάξει, ναι, δεν παίζει μέσα. Ναι, ενώ ότι παίρνει την κεφαλιά για τον γκολ. Έχει κάποιες καλές τοποθετήσεις μπροστά. Μου φαίνεται ότι είναι πολύ soft. Δεν ξέρω αν το βλέπω μόνο εγώ. Δεν ξέρω, soft δεν τον λέω. Σαν φάντασμα, σαν εξαφανίζεται. Είναι αδιάφορος. Είναι αδιάφορος που μπορεί να μην είναι, όντως. Αλλά προσπαθεί σίγουρα, αλλά δεν έχει προσαρμοστεί ακόμα. Δεν ξέρω πόσο καιρό πρέπει να του δώσεις. Τέλος πάντων, πολύ μυστήριο πράγμα το σέντερφορ για τον ΠΑΟΚ. Και για την ΑΕΚ που με ρώτησες, πέρα από το Κοϊτά Πιερό που είπαμε ότι εντάξει, ο Πιερό έβαλε τον γκολ, ο Κοϊτά είναι ο καλύτερος παίκτης. Θέλω να δω αν θα έχουμε τους ίδιους. Δεν περίμενα και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό το παιδί. Τον Πίλιο. Φίλε, πραγματικά τον χαίρομαι. Είναι ένα παιδί το οποίο έχει ακούσει ότι δεν κάνει για την ΑΕΚ, κάποιος Πίλιος και αυτά. Φαίνεται ότι φέτος δεν υπάρχει άλλο αριστερό μπακ. Είναι αυτός που αξίζει να έχει τη θέση. Δεν υπάρχει. Ποιος είναι? Χατζησαφή.
Άρα δεν υπάρχει άλλο αριστερό Όχι, μπακ. ρε φίλε, εντάξει. Και πέρσι ήταν ο Πήλιος και έπαιζε ο Χατζησαφή. Αυτό λέω, άρα δεν υπάρχει άλλο. Μια χαρά είναι ο Πήλιος. Μια χαρά είναι, φίλε. Δεν είναι λύση ανάγκης. Εγώ εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι δεν είναι λύση ανάγκης ότι αχ, δεν υπάρχει άλλο και παίζει ο Πήλιος. Όχι, φίλε, εγώ τον Πήλιο τον είδα αξιοπρεπέστατο. Όχι απλά αξιοπρεπέστατο στο παιχνίδι. Μάρκαρε και τον Ζίβκοβιτς. Δεν είναι ότι μάρκαρε εμένα. Μια χαρά είναι. Εντάξει, την καλή ας πούμε επίδοση του Ρώτα την περίμενα. Ο Ρώτα είναι, είπαμε φέτος, μας έχει. Σε έχει βάλει τα γυαλιά. Μας έχει βάλει τα γυαλιά. Και καλά μας κάνει. Μπορεί Και να μην γίνομαι κοιτάει ευθεία. πλέον μεγάλος φαν. Μπορεί να μην κοιτάει ευθεία, αλλά. ρε. Φίλε, ο Λάζαρος ο Ρώτα έχει κάνει ένα step up στην καριέρα του μεγάλο. Νομίζω αυτούς κρατάω εγώ από την ΑΕΚ. Και Ναι. εντάξει, ας πούμε ότι ήταν να και πούμε. θετική η αλλαγή του Πινέδα. Ναι, και να Μέχρι πούμε εκεί. ότι μπήκε Άντε, Το πού άτι. πήγαιρα, μεγάλε Αντώνη. το άτι από τη Γαλλία. Ο Αντώνης ο Μαρσιάλ. Ο επόμενος Ανρί. Το είπαν αυτό, έχει υποθεί αυτό το πράγμα. Βέβαια, ρε φίλε. Πω, πω, ρε μαλάκα. Να σου πω κάτι, τα δείγματα τέτοια ήταν. Ναι, αλλά ο επόμενος Ανδρή. Δυστυχώς ή ευτυχώς τα είπανε. Εντάξει, έκανε τον τεμπούτο του. Εντάξει, δεν μπορείς να τον κρίνεις σε 15 λεπτά παιχνιδιού. Ναι, εντάξει. Επίσης ήταν ψιλοάφαντο στο παιχνίδι ο Λαμέλα. Ο Λαμέλα. Να κάτι άλλο που δεν περίμενες να δεις. Το Λαμέλα βασικό. Κι όμως, Πέρα από το Γκαρσία Πιερό που είπαμε. εγώ τον Πινέδα πίστευα, το είπα εξ αρχής. κα- Εσύ μου είχες πει. Όχι, τον Πινέδα. Τον πιστεύω. Πινέδα πιστεύεις κι εσύ? Ναι, στο 10 Ναι. κιόλας. Αλλά ο Λαμέλα σαν να μην έπαιξε. Όχι, φίλε, άφαντος. Δεν είναι φόβητρο πλέον ο Λαμέλα. Είναι απλά το όνομα. Έχει Είναι αυτό απλά το πώς λένε στο χωριό μου, είναι λίγο τσαλουμτζής. θα σου κάνει το κάτι έξτρα, αλλά μέχρι εκεί. Τσαλουμτζής, τέλειο. Τέλος πάντων, και τελειώνει η 8η αγωνιστική και θέλω να μου πεις λίγο τη βαθμολογία. Άρης ΠΑΟΚ με αυτή τη σειρά, αλλά με τους ίδιους βαθμούς μαζί στην πρώτη θέση. Δεν σας χάλασε πρωτεύουσιάνη. Και μετά από Η εκεί και κομπλεξική πέρα, συμπρωτεύουσα έχει πάρει την πρωτιά. σημείωση, σε καμιά άλλη χώρα δεν Δεν υπάρχει υπάρχει συμπρωτεύουσα. συμπρωτεύουσα. Όπως δεν υπάρχει και πρωταθλητής χειμώνα, δεν υπάρχει συμπρωτεύουσα. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Εντάξει, κάπως πρέπει να γεμίζουμε τα άρθρα. Ναι. Και από εκεί και πέρα ισοβαθμούν πάλι η ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό. Ένα βαθμό από κάτω η Πανετολικάρα. Μόνος. Και έρχεστε έκτη, αλλά έρχεστε. Τώρα με τον Άρη παίζεις. Ναι. Ωραία, Σάββατο. Παρασκευή έχει τίποτα, όχι. Όχι. Ωραία, Σάββατο. Γιορτή και Σάββατο, την πόλη μας να το πούμε αυτό το Σάββατο. Σάββατο Αγίου Δημητρίου, ντροπή να παίζουν τα μάτσα. Δεν δουλεύετε οι υπόλοιποι, εγώ δουλεύω. Τι να σε κάνω. Λοιπόν, Πανετολικός Βόλος. Και να ξέρεις ότι εδώ μπορεί να γελάει ο Πανετολικός. Ναι, μπορεί να γκελάρει. Βέβαια, με τη φόρμα που έχει και το ότι παίζει στην έδρα του, είναι πολύ καλό το ποσοστό. Θα σου πω όμως γιατί. Εμένα μου φαίνονται ύποπτα αυτά τα ποσοστά. Δεν γίνεται με αυτή τη φόρμα του Πανετολικού να τον δίνεις 2,30. Και ο Βόλος έχει Και ο χάσει Βόλος μες να στην παίζει. έδρα του από το Μπασεραϊκό. Ναι, και να παίζει το 3,50. Ναι, εντάξει. Δηλαδή το η ακούω. διαφορά δυναμικής των ομάδων αυτή βλέπουν οι books. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Μπορεί κάτι να ξέρουν. Εγώ πάντα πιστεύω ότι αυτοί ξέρουν κάτι παραπάνω από μένα. Εγώ, φίλε, δεν δίνω προγνωστικά ξανά για αυτές τις ομάδες. Δώσαμε το διπλό του Πανετολικού, ο οποίος το έπαιξε, πληρώθηκε 5 απόδοση. Ήρθε σήμερα ένας μάγιος στο μαγαζί και μου λέει: γιατί δεν σ' άκουσα, ρε. Λέω: Ναι, να άκουγες. να άκουγες. Μετά, Λεβαδιακός Πας Λαμία. Φίλε, στον Άσο κλείνω. Και εγώ κλείνω στον Άσο. Η Λαμία είναι. Κακή. Νομίζω ότι είναι λίγο σαν παραφωνία. Η Λαμία έκανε. Ωπ, και έπεσε. Ναι. Έκανε αυτό. Έδωσε δηλαδή τελευταία απνοή 3 αγωνιστικές και τέλος. Και μετά δυστυχώς τα λιοντάρια υποδέχονται στα Σέρας την ΑΕΚ. Δεν νομίζω ότι θα κάνει. Άμα κάνει γκέλα η ΑΕΚ και με τον Πανσεραϊκό, Όχι, ρε φίλε. νομίζω ότι θα περάσει 0-2. Θα περάσει έτσι ένα Ναι. Και εγώ ήρεμο έτσι βράδυ. βλέπω. Και την Κυριακή έχουμε το μάτς του Αστέρα Τσιτρυπόλεως με τον Ολυμπιακό. Παρένθεση. Δύσκολο. Τι? Για τον Ολυμπιακό είναι δύσκολο. Για τον Ολυμπιακό είναι δύσκολο. Γιατί πρώτα απ' όλα ο Αστέρας είναι με το μαχαίρι στα δόντια με όλα αυτά που γίνονται. Γιατί δεν είναι καλά ο οργανισμός Αστέρας. Δεν είναι καθόλου καλό. Καθόλου καλά και φάνηκε. Ο Ολυμπιακός ψάχνει. Κάτσε να δούμε, είχε το μάτς την Πέμπτη. Γι' αυτό σου λέω ότι είναι δύσκολο. Είναι δύσκολα τα πράγματα.
Αν κατέβει με rotation μέσα στην Τρίπολη, Εντάξει, δεν θα περάσει καλά. δεν θα περάσει καλά σίγουρα. Δεν με πείθει το 1,50 διπλό. Ναι. Εμένα δεν με πείθει. Μετά έχουμε το match, το derby μάλλον της αγωνιστικής. Είναι το Παναθηναϊκός Άρης. Α, είναι Παναθηναϊκός Άρης. Ναι. Τώρα εδώ, επίσης οι αποδόσεις δεν με πείθουν. Δεν γίνεται να δίνει στον Άρη 6 απόδοση. Νομίζω ότι οι Books, ο Άρης τους Books τους έχει πονέσει πολύ τα τελευταία χρόνια. Πρώτα απ' όλα έχει βγάλει 4 διπλά μες στην Τούμπα κάθε χρόνο στο 7 απόδοση. Ναι. Μυαλό δεν βάζουνε. Μετά θα λέτε φταίει ο κύριος Καρεπίδης. Εμένα το 6 απόδοση του Άρη πάντως, παιδιά, ή το 3,70 στο Χ. Γιατί εγώ πιστεύω, εντάξει, θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός άμα θέλει να βάλει λίγο μπρος στις μηχανές, πρέπει να το πάρει το μάτς με τον Άρη. Δεν είναι εύκολο όμως. Είναι μάτσο όμως το οποίο αν ο Παναθηναϊκός κερδίσει, μιλάμε για νίκη, έτσι. Νίκη. Όπως και να έρθει. Βάζει πλώρη ξανά. Μπαίνει ξανά πολύ ένεργα στο παιχνίδι του πρωταθλήματος. Κερδίζεις την πιο φορμαρισμένη ομάδα στην Ελλάδα. Σε κομβικό σημείο πριν τη 10η αγωνιστική. Δηλαδή... Και μπαίνεις μετά στην κουβέντα ξανά για πρωτιά, δεύτερη θέση εκεί. Εντάξει. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό. Παρ' όλα αυτά και ο Άρης. Νομίζω ότι ο Άρης θα κατεβεί λίγο πιο, πώς το πω, με το μυαλό στη θέση του. Νομίζω ότι θα το κάνει. Δεν θα πετάει ότι είμαι ο Άρης και πήρα πρωτάθλημα. Όχι. Νομίζω ότι θα κατεβεί πολύ μυαλωμένος, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι ξεκάθαρα πόρη από τον προπονητή. Και το Χ για τον Άρη είναι και αυτό. Και αν πάει και πάρει ένα αποτέλεσμα, οτιδήποτε είναι αυτό, είτε νίκη είτε Χ, τότε μιλάμε για μια ομάδα η οποία φέτος δεν βλέπει, όχι τους μικρούς, δεν βλέπει ούτε καν τους μεγάλους. Τους παίζει στα ίσα. Θα έχεις 3 στα 3 τέρμπι. Ολυμπιακό, ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκό. Ναι. Και γι' αυτό σου λέω ότι αυτή τη στιγμή ο Άρης εντάξει, κατεβαίνει και λίγο με την πικρία του τελικού κυπέλου με τον Παναθηναϊκό στο ίδιο γήπεδο. Ο Άρης όντως από αυτό το παιχνίδι και μετά, εάν πάρει θετικό αποτέλεσμα, θα βάλει τις βάσεις για πρωτάθλημα. Εντάξει, νωρίς, πολύ νωρίς. Είναι πολύ νωρίς, αλλά έχει παίξει ήδη 3 ντέρμπι. Ναι. Και θα του μένει μόνο η ΑΕΚ θεωρητικά. Ναι. Θεωρώ ότι. Έπαιξε ο Άρης με τον Πανετολικό. Έπαιξε, όχι δεν έπαιξε. Δηλαδή υπάρχουν και αυτές οι ομάδες. Σίγουρα που. Δεν είναι να παίξει με Παναθηναϊκό και μετά με Καλυθέα μόνο. Και είναι μανούλα ο Άρης αυτό, αλλά είδαμε ότι ο Άρης συνεπέστατο στο πλάνο του. Πλέον ο Άρης δεν φοβάται από το 70 και μετά. Δεν παίζει με σέντρες μεγάλες να βάλει γκολ. Συνεχίζει να παίζει το ποδόσφαιρό του και σου λέει ότι το γκολ θα έρθει, φαίνεται. Ναι. Οπότε εγώ θεωρώ ότι το 6 απόδοση του Άρη είναι υπερβολικό. Μακάρι μετά από αυτή τη χρονιά, το εύχομαι στο Μάτζιο, να τον δουν λίγο κάποια πρωταθλήματα μεγαλύτερα. Νομίζω ότι αυτός ο άνθρωπος αξίζει να είναι προπονητής και σε ένα καλύτερο πρωτάθλημα, σε μια καλύτερη ομάδα. Είναι καλός. Γιατί γενικά προπονητές δεν βγάζουμε, αλλά. Είναι καλός προπονητής, έχει πλάνο, έχει προσήλωση. Σου λέει ότι αφήστε με απλά να δουλέψω. Είναι ο καλύτερος Έλληνας προπονητής. Μην με αφήσετε, δηλαδή μην με αφήνετε, μην με τρώτε με την τοξικότητα της Ελλάδας. Αφήστε με να δουλέψω εγώ και θα φέρω κάποια αποτελέσματα. Μετά. Και περνάμε στο ΠΑΟΚ Όφι. ΠΑΟΚ Όφι. Εδώ θέλω να κάνω παρένθεση. Προπονητής του Όφι, Μίλαν Ράσταβατς. Το ξέρω, ναι. Πολύ γρήγορα βγήκε δουλειά. Αναμενόμενο. Είναι καλός προπονητής. Φίλε, αναμενόμενο. Ο Αστέρας είναι. Εκεί τους έχει πειράξει κάτι. Δεν ξέρω. Εντάξει, ήταν μια κίνηση η οποία δεν θα γινόταν ποτέ, γιατί ο Δέλλας είχε κάποια προσωπικά ζητήματα και έπρεπε να αποχωρήσει. Ναι, δεν πήγαινε κακά Όφι με το Δέλλα. Ναι. Θα είναι το πρώτο μάτς του Ράσταβατς. Δεύτερο. Με τον Παναθηναϊκό ήταν στον πάγκο. Ήταν εκεί. Ναι. Ωραία. Να πω την αλήθεια μου, δεν το φοβάμαι το μάτς για τον ΠΑΟΚ. Ούτε εγώ το φοβάμαι. Γιατί. Απλά θα φάει γκολ ο ΠΑΟΚ. Το λέω από τώρα. Αν έπαιζε μέσα στην Κρήτη, θα σου έλεγα τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Όφι εκτός. Αυτό. Εγώ σου λέω ότι θα φάει γκολ ο ΠΑΟΚ. Αυτό. 3-1. Το δίνω από τώρα. Ναι. 3-1 τελικό. Πολύ πιθανό. Αυτό. Και κλείνουμε με το Καλυθέα Ατρόμητος. Επίσης, παρένθεση. Τι? Θα τα πούμε μετά. Ας κλείσουμε με αυτό. Τι θες? Θα τα πούμε μετά γιατί είναι ευρωπαϊκά μάτσα. Άστα τα ευρωπαϊκά. Καλυθέα Ατρόμητος. Δεν μπορώ να προβλέψω τίποτα. Χ. Και άλλο Χ της Καλυθέας. Μόνο Χ. 5 Χ έχει κάνει. Ναι. Εντάξει, μόνο αν μόλις κλείσε προς τα κάπου, αναγκαστικά εκεί.
Τι ήθελες να πεις? Ότι να πούμε ότι οι ομάδες π.χ. ΠΑΟΚ, ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός της Κυριακής αγωνίζονται και οι τρεις την Πέμπτη. Ναι. Ενώ ότι και αγωνίζεται ο Ολυμπιακός στη Σουηδία, που και αυτό παίζει ένα ρόλο. Δηλαδή ταξιδεύεις τόσες ώρες ταξίδι, Πέμπτη παίζεις, Παρασκευή να είσαι πίσω και να φύγεις και στην Τρίπολη για να παίξεις παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός παίζει με την Chelsea, δεν παίζει. Ενώ ότι δεν έχεις και πολύ εύκολη αποστολή. Εδώ δεν έχεις εύκολη αποστολή μες στη Βοσνία, Ναι. με την Μπάνια Λούκα. Και ο ΠΑΟΚ παίζει με μία από τις πιο ύποπτες ομάδες της Ευρώπης ανά τα χρόνια, τη Victoria Plzen. Ναι. Και γιατί το λέω ύποπτη? Αυτή την ομάδα στο μυαλό μου την έχω, μία ομάδα η οποία παίζει σταθερά στην Ευρώπη σε ομίλους τα τελευταία 20 χρόνια και όντως ισχύει. Και έχει παίξει αρκετές φορές σε Champions League. Είναι φοβερά σταθής όμως. Ναι, Μπορεί να πάει στο πρωτάθλημά της να φάει 5 γκολ από ένα χωριό και να φέρει χ με τη Ρεάλ. Γι' αυτό το λέω ότι αυτό που βλέπω, ας πούμε, π.χ. από τη Victoria Plzen είναι ότι ναι, μεν κάθε χρόνο τη βλέπουμε στην Ευρώπη, αλλά τη βλέπουμε και διαφορετικά. Ναι. Γιατί πουλάει. Είναι ομάδα η οποία πουλάει, ρε φίλε, βγάζει ταλέντα. Δηλαδή δεν ξέρω κιόλας αν στην Τσεχία αυτή τη στιγμή το τι κάνει. Και αυτό ήταν λίγο μια γέφυρα για να πούμε λίγο για τα τρία ευρωπαϊκά μάτς των ελληνικών ομάδων. Τρίτη είναι. Εντάξει, πίσω από Σλάβια και Σπάρτα. Ενώ ότι μια χαρά. Ασεκεβού, οι άλλες δύο είναι Champions League. Είναι πολύ καλύτερες ομάδες. Και πολύ καλύτερες ομάδες και δεν είναι μακριά, είναι ένα βαθμό κάτω. Ωραία. Μετά, άσε τον ΠΑΟΚ, τον είπαμε. Παναθηναϊκός, Chelsea. Chelsea. Ας χαρούμε το παιχνίδι, ρε φίλε. Δεν έχω προσδοκίες. Δεν θέλω να έχω προσδοκίες. Αν έρθει... Δεν πρέπει να έχω προσδοκίες. Και 4 να φας από την Chelsea. Δεν θα δικάσω τον Αλόνσο για το μάτς με την Chelsea. Θα τον δικάσω αν έχανα από τον Όφη. Τα είχαμε πει αυτά και για το μάτς του ΠΑΟΚ με τη Γαλατά. Με τη Μάντσεστερ που λέγαμε και ότι. Με τη Μάντσεστερ και με τη Γαλατά, βέβαια. Όταν κληρώθηκε, είχαμε πει ότι ας το χαρούνε, είναι γιορτή. Ακριβώς το ίδιο είναι και για τον Παναθηναϊκό. Εγώ στεναχωριέμαι που η ομάδα δεν πάει μέσα στο Stamford Bridge να παίξει, να σου πω την αλήθεια. Ναι, οκ, αλλά και πάλι μόνο που θα έχεις την ευκαιρία να παίξεις με τους παίχτες, τους ταχυδυναμικούς της Chelsea που έπαιξαν, ξέρω εγώ, την προηγούμενη εβδομάδα με τη Liverpool και την ίδια εβδομάδα. Και θα είσαι απέναντι με τον Μπάλμερ και τον δεν ξέρω εγώ ποιον. Δεν θα είσαι με τον Μπάλμερ. Δεν θα είσαι με τον Μπάλμερ, ναι. Δεν θα είσαι με τον Μπάλμερ. Ατυχές παράδειγμα. Λογικά ο Μαρέσκα θα κατεβάσει τώρα καμιά δεκάδα που δεν τους έχουμε δει εμείς ακόμα στην Chelsea, να ξέρεις. Γιατί όπως έχουμε πει, η Chelsea έχει 48 άτομα ρόστερ και όντως πιστεύω ότι δεν θα ξέρουμε κανέναν. Δεν θα ξέρουμε. Εντάξει, θα ξέρουμε. Δεν θα έρθει με τα K20. Όχι, αλλά ρε φίλε, με τη δεύτερη ομάδα θα έρθει σίγουρα, να ξέρεις. Ναι. Ενώ ότι δεν βγαίνει για τις ομάδες. Ναι. Δεν θα παίξει δηλαδή. Θα παίξει κανένας Μούντριχ, θα παίξει. 100 εκατομμύρια μεταγραφή, να μην παίξει το παιδί. Θα πάρει. Θεωρώ ότι. Και πάλι είναι μάθημα. Είναι μάθημα για τον Προφανώς, για το Μούντριχ. Που θα δει 75.000 κόσμο στο ΆΚΑ. Ναι. Ωραία, τώρα ποια άλλη ομάδα? Τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός παίζει μέσα στη Μάλμε. Ναι. Ο Ολυμπιακός μπορεί να εμφανιστεί τελείως διαφορετικός μέσα στη Σουηδία. Να βάλει ένα ευρωπαϊκό κουστούμι και να κερδίσει 0-3. Τα είπαμε και πριν αυτά. Είναι ένα μάτς το οποίο μπορεί να είναι εντελώς άλλη εικόνα από το μάτς με τη Λεβαδιά και πολύ πιθανό κιόλας. Εγώ ξέρω τι, δεν θέλω να πρωτοτυπήσουμε και να μην πούμε για τα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Να πρωτοτυπήσουμε θέλεις? Να σε ακούσω. Όχι, δεν θέλω να πούμε τίποτα αυτό. Εντάξει, άμα πονάς να το κλείσουμε. Είναι ομαδάρα Bournemouth. Το είχα πει, με έλεγες ποια Bournemouth. Εντάξει, να σου πω κάτι, ρε φίλε. Όταν πηγαίνω για πρωτάθλημα θα λέω ποια Bournemouth. Ναι, ρε φίλε. Πρέπει να το πεις. Το ξέρεις. Στην Αγγλία. Έχεις έπαρση. Εγώ. Ναι. Εντάξει. Τα μάτσα αυτά πρέπει να τα φοβάσαι. Το είδες. Απεδείχθη. Είναι δύσκολη ομάδα. Γι' αυτό σου λέγα το πέναλτι που παίρνει Bournemouth είναι. Κάνει οράγια ουσιαστικά πάει να τον περάσει ο παίκτης. Τον κάνει ανατροπή κανονικά, είναι πέναλτι προφανώς και δεν του βγάζει κόκκινη κάρτα. Ενώ ας πούμε είναι σε προφανή θέση για γκολ. Okay. Δεν ξέρω, εγώ πάλι κόκκινη καθαρή το έβλεπα. Και εγώ κόκκινη το έβλεπα, γι' αυτό το λέω ότι δεν ξέρω πώς πάει. Επίσης έκανε United ανατροπή. Αυτό ήθελα να πω. Αυτό ήθελα, μπράβο. Πήραν μπροστά που λένε έφυγε ο Σερ Άλεξ Φέργισον, έφυγε η Κατάρα. Έχεις δίκιο, αδερφέ μου. Τα έλεγα Σερ Άλεξ. Τώρα 90 χρόνων σε πληρώναν 2 εκατομμύρια το χρόνο. Δεν πήγε. Ενώ του είπαν ότι προφανώς όλα τα μάτς σε θέλουμε εκεί και. Μετά από πάρα πολλά χρόνια ο Σερ Άλεξ Φέργισον δεν ήταν στο Old Trafford. Ωραία. Ένα πολύ μικρό σχόλιο γιατί γράφουμε ήδη αρκετή ώρα. Σερ Άλεξ. Πονάς. Αν τα ακούς. Βασικά γιατί Σερ Άλεξ? Αλέξη. Όχι, Σερ είναι. Παραμένει Σερ.
Εντάξει, τι να κάνω. Εγώ στην Ελλάδα δεν είμαι στην Αγγλία που τον έκανα εκεί πέρα η Βασίλισσα. Δεν με νοιάζει. Αλέξη, πονάς. Καλά κάνανε και σε διώξανε. Είσαι 80 χρονών και σου δίνουν 2 εκατομμύρια το χρόνο. Τα έλεγα στο μικρόφωνο ότι όταν κάνεις λίγο μάζεμα στα οικονομικά σου, δεν χρειάζεται να πληρώνεις τον Sir Alex Ferguson για πρεσβευτή παγκόσμιου ποδοσφαίρου και τέτοια. Από εκεί και πέρα, προφανώς και δεν. Τώρα, αν δεν είχες μαλλιά στο κεφάλι σου, μίλησες ακριβώς σαν ένα κύριο που με πετάει στο TikTok συνέχεια. Τόσο κοινικός έγινες με τον Αλέξη που λες κι εσύ. Τέλος πάντων. Είναι μεγάλο φάουλ του Ferguson να μην πάει στο Old Trafford. Επειδή σε απολύσα. Τι? Τον πείραξε, ρε φίλε. Τι πάει να πει τον πείραξε? Εντάξει, για να τον παράξενο είναι πλέον, ρε φίλε. 90 χρονών είναι, το είπες κι εσύ. Εντάξει, τότε έρχεσαι στα λόγια μου. Καλά κάνανε να το διώξαν. Ρε φίλε, θα μπορούσε να γίνει κάτι άλλο και να του έλεγαν ότι ξέρεις κάτι, Sir Alex Ferguson. Δεν βγαίνουμε οικονομικά. Κάνουμε περικοπές. Εμείς θέλουμε να είσαι. Θα έλεγε, εντάξει. Όχι, θέλουμε να είσαι πρεσβευτής. Απλά πρέπει να σου μειώσουμε, να σου δίνουμε, ας πούμε, π.χ. 200.000 το χρόνο. Καταλαβαίνεις, θέλω να σου πω. Κάνω για την αγάπη σου για το United, ρε φίλε. Όχι, να σου πληρώνω, ρε παιδί μου, τύπου τα έξοδα και. Όλα εντάξει, γιατί άμα κάνεις ταξίδια με το United και αυτά να μην πληρώνει ο άνθρωπος. Και δεν κατάλαβα γιατί δεν έχει συμπληρώσει ένσημα να βγει στη σύνταξη. Ναι, αγόρι μου, καταλαβαίνεις, θέλω να πω ότι. Εάν υπήρχε αυτή η κουβέντα π.χ. και είπε ο Sir Alex Ferguson όχι. Εντάξει, δεν ξέρουμε τώρα. Και τέλος πάντων, πολύ ασχοληθήκαμε με το United. Είναι λίγο βαρετή. Γιατί η Wolves δεν έκανε, ρε φίλε, γιατί δεν το κράτησε? Δεν μπορούσε. Γιατί δεν το μπορούσε? Το 95 το έφαγε τον γκολ. Ναι, εντάξει, στο 95 το έφαγες. Κολόφαρδη ομάδα είναι αυτή η City. Δεν μπορούσε. Δεν μπορούσε, όχι. Εντάξει, άλλη την είχε. Τους πυροβολούσε. Ήταν το τρίτο match του Haaland, λέει, στην Premier League με 0 ex goals. Ότι είχε 0 στα ex goal του. Κάποιοι τα λέγανε ότι θα βαρεθείς, μη βάζεις τόσα. Κυραλέκος. Και πάμε στη μεγαλύτερη νίκη της μεγαλύτερης ομάδας του νησιού για να πάρεις και ψυχολογία. Εγώ το ξέρω, δεν παίρνω ψυχολογία αυτό. Είναι καλός ο Σλότ τώρα, Liverpoolians που τον κράζανε. Είναι καλός ο κύριος Σλότ. Είναι καλός ο Καράφλας. Φίλε, κάθε εκεί στον πάγκο είναι σαν προμηθευτής που έρθει να σου κλείσει συμφωνία. Είναι μαγικός. Μικροπρομηθευτής όμως. Και φίλε, κοουτσάρει τόσο καλά τη Liverpool. Τόσο καλά. Η Liverpool που παίζει μπαλάρα. Η Liverpool παίζει μπαλάρα και μ' αρέσει πάρα πολύ που ο Σλότ είναι ένας προπονητής ο οποίος δεν θα φοβηθεί να σου πει ότι κοίταξε να δεις Ντάρβιν Νούνιες. Εμένα δεν μου γεμίζει το μάτι. Γιατί έτσι. Γιατί έχεις αφήσει ρευλάκα το 2024 και έχεις αφήσει τριγωνικό μπροστάκι. Θα είσαι στον πάγκο και θα παίζει ο Ζώτα. Εσύ τον έκανες τον Ζώτα. Γιατί σου είπα ότι εγώ τον θέλω τον Ζώτα? Εγώ δεν κάνεις λάθος εδώ. Σου είπα ότι τον Ζώτα τον θέλω για αλλαγή. Δεν τον θέλω βασικό. Ο Σλότ νομίζω ότι του δίνει. Το δίνει. Ρε φίλος, Σαλάχ είναι φέτος σαν δαιμόνι είναι. Φέτος. Δηλαδή κούρεψε το μαλλί του Σαμψόν και πήρε κι άλλη δύναμη. Ναι. Αυτά νομίζω ποδοσφαιρικά. Αυτά ποδοσφαιρικά νομίζω ότι παιδιά αντικειμενικά δεν προλαβαίνουμε την καθημερινότητα. Θα το πω τώρα και εδώ πέρα, δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει και ο συνεργάτης Παύλα, αδερφός μου. Θα ανέβουν πολλά επεισόδια μαζί. Δυστυχώς, γιατί μας προλαβαίνει όντως η καθημερινότητα. Τα μάτια είναι συνεχόμενα και σε ποδόσφαιρο και σε μπάσκετ. Να συμφωνήσει ο συνεργάτης Παύλα, αδερφός σου, γιατί θα τα μοντάρει. Ναι, αλλά τι να κάνουμε. Ωραία. Αυτά. Προχωράμε. Καλή εβδομάδα. Φιλάκια.